Εγώ το βλέπω από το δικό μου το παιδί και από όλα τα άλλα τα παιδιά. Ναι. Έχει ξεκινήσει από κάποια παιδιά σε σχολεία, και αυτό ξεκινάει από τους δασκάλους βεβαίως, στον εθελοντισμό, και γίνονται εξαιρετικές δράσεις. Στο σχολείο της κόρης μου, ας πούμε, στο Μέρη Αργύρη Λεμού, έχουν πολύ καλή παρουσία σε σχέση με τον εθελοντισμό, και το βλέπω μέσα από το παιδί το πώς εισπράττει την πληροφορία, ότι είναι δεδομένα τα πράγματα. Ναι. Και ψάχνει από μόνη της, να δείξω την ταινία, είδε το Home, μια ταινία εκπληκτική, ένα ντοκιμαντέρ, και λέει: θέλω να το δείξω στους συμμαθητές μου, και κατευθείαν της έδωσαν 2 ώρες για να μιλήσει για την ταινία, να τη δείξει. Και η ίδια ένιωθε μια ανάταση της ψυχής. Μετά μου λέει: να χαρίσω το DVD για να το δουν και τα άλλα τα παιδιά του χρόνου που δεν θα είμαι στο σχολείο. Της λέω: εννοείται να το έχει το σχολείο. Ξαφνικά το φως μεταδίδεται. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Και αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος. Αλλά χρειαζόμαστε δασκάλους. Ναι, στα όντως, η σχολεία. εκπαίδευση ξεκινάει και από την οικογένεια. Ξεκινάει έτσι? από την οικογένεια πάρα πολύ. Αλλά το σχολείο είναι ένας μεγάλος σταθμός για όλους μας. Ναι. Και μακάρι, δηλαδή είναι ευχή όλων, και προς αυτή την κατεύθυνση γενικότερα θα λειτουργήσουμε και θα παλέψουμε να κατορθώσουμε γενικότερα το μάθημα, να υπάρχει μάθημα του εθελοντισμού στα σχολεία. Από το δημοτικό να ξεκινά ως υποχρεωτικό μάθημα μέσα στα πλαίσια της σχολικής χρονιάς.